Θα ήθελα λοιπόν να μας πεις για τον 1,5 χρόνο διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και μιας και εσύ έχεις το θέμα των δικαιωμάτων και γενικότερα στον χώρο, θα ήθελα να το συνδυάσεις αυτό, το πριν και το μετά και βέβαια τη διακυβέρνηση. Θα σου έλεγα ότι ήταν ένας πραγματικά πολύ δύσκολος χρόνος. Πάρα πολύ, με μεγάλο ενδιαφέρον προφανώς, αλλά και πολύ δύσκολος. Γιατί κληθήκαμε να ασκήσουμε πολιτική εφαρμοσμένη, κάτω από ιδιαίτερα αντίξωες συνθήκες και με ένα πρόγραμμα το οποίο δεν είναι δικό μας. Είναι αυτό που πολλές φορές λέμε, ήταν προϊόν ενός ανοιχτού σκληρού εκβιασμού με τον πιστόλι στον πρώτο. Άρα έπρεπε να βρούμε έναν τρόπο να ασκήσουμε πολιτική και μάλιστα μια πολιτική με ένα κοινωνικό και ταξικό πρόσημο, έχοντας δίπλα μας αυτό που δεν πρέπει να το κρύβουμε, ένα μνημόνιο, το οποίο έπρεπε αυτό να εφαρμοστεί. Πώς γίνεται αυτό, πώς λύνεις από το γρίφο, είναι ακόμα ένα ερωτηματικό και είναι μια διαρκής προσπάθεια να βρούμε διέξοδο, να βρούμε μια λύση και να δώσουμε μια απάντηση. Πώς μπορείς να εφαρμόζεις αριστερή πολιτική την ώρα που εφαρμόζεις μια δεξιά πολιτική. Άρα να βρεις τρόπο να υπονομεύσεις αυτή την δεξιά πολιτική, τη μνημονιακή πολιτική και να το κάνεις με ένα συνειδητό τρόπο, με έναν τρόπο που θα ανοίγει και δρόμους. Αυτό αφορά όλα τα ζητήματα, όλες τις πλευρές της κοινωνικής ζωής του τόπου, από την καθημερινή ζωή των ανθρώπων, από τον συνταξιούχο, από τον εργαζόμενο, από τον άνεργο, από τους χιλιάδες και εκατοντάδες χιλιάδες ανέργους και μάλιστα πολλοί από αυτούς από τους μακροχρόνια ανέργους και πρέπει να βρεις μια λύση που ήξερες εκ των προτέρων και ξέρεις ότι όταν αναδιανέμεις τη φτώχεια, δηλαδή παίρνεις από τη μία τσέπη και την πηγαίνεις στην άλλη, βεβαίως μπορεί να ανακουφίζει και άρα είναι και σωστό, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να πεις ότι αυτή είναι η απάντηση μιας αριστεράς που θέλει να αλλάξει τον κόσμο. Αυτά λοιπόν με έναν συνειδητό τρόπο ξέραμε και ξέρουμε ότι περνάμε πολλές δυσκολίες. Είχαμε επιτυχίες, είχαμε νίκες, είχαμε κινήσεις που μας έκαναν υπερήφανους και υπερήφανες, γιατί κάτω από αυτές τις συνθήκες μπορέσαμε να ασκήσουμε μια πολιτική, λέω για παράδειγμα τους ανασφάλιστους και την πρόσβαση στην υγειονομική περίθαλψη, οι προσπάθειες που γίνονται για τις οικογένειες οι οποίες δεν έχουν απολύτως τίποτα, δεν έχουν κανένα εισόδημα και που γίνεται μια συστηματική προσπάθεια να σταθεί αυτός ο κόσμος όρθιος, έως το σύμφωνο συμβίωσης, οι προσπάθειες που γίνονται στο μεταναστευτικό προσφυγικό και άλλα, που δημιουργούν την αίσθηση ότι η αριστερά αυτή παρότι έχασε, και αυτό δεν πρέπει να το κρύβουμε, τον Αύγουστο του 2015, ιτήθηκε, ήττα ήταν, γονατίσαμε, πέσαμε, αλλά καλούμαστε να σηκωθούμε και πολλές φορές το κάναμε, να σηκωθούμε και να ανέβουμε ξανά στο βουνό, να κάνουμε μια προσπάθεια να ανέβουμε στην κορυφή του βουνού για να ανοίξουμε ένα διαφορετικό δρόμο, διότι ο δικός μας στόχος δεν είναι η διαχείριση της μιας μιζέριας, μιας πολιτικής η οποία, όπως είπα, δεν είναι δική μας, αλλά ήρθαμε στα πράγματα, αυτός είναι ο στόχος μας, για να αλλάξουμε τον κόσμο. Όσο και αν αυτό φαίνεται δύσκολο, όσο και αν ακούγεται δύσκολο και είναι δύσκολο, ενδεχομένως και ακατόρθωτο, ο στόχος ο δικός μας δεν μπορεί παρά να είναι αυτός. Επειδή με ρώτησες για τα δικαιωματικά, έκανα μια αναφορά για το σύμφωνο συμβίωσης. Θα μπορούσε να είναι πιο ολοκληρωμένη η κίνηση αυτή και να προχωρήσεις και σε άλλα μέτρα, όπως είναι ο πολιτικός γάμος για ομόφυλα ζευγάρια, ή να προχωράγαμε και σε άλλες κινήσεις που να έδινε το περιθώριο σε ανθρώπους να αισθάνονται ότι ανήκουν με έναν ισότιμο τρόπο σε αυτή την κοινωνία, διότι έχουμε ευρύτερες κοινωνικές ομάδες οι οποίες ζουν στο περιθώριο και δεν ζουν στο περιθώριο για λόγους οικονομικής στενότητας μόνο, μια πολύ μεγάλη πλευρά αυτή, αλλά ζουν στο περιθώριο γιατί υπάρχει ο κοινωνικός συντηρητισμός που πετάει παιδιά της κοινωνίας, τα πετάει είτε στις γωνίες είτε και έξω από τις γωνίες, εκτός δηλαδή κοινωνίας, και αυτό το έχουμε ζήσει. Τώρα ζούμε τα γεγονότα τελευταία που έχουμε στη Λέσβο με την
με τα γεγονότα στη Μόρια, τα οποία απλώς τα παρακολουθούμε, τα βλέπουμε με πολύ μεγάλη ανησυχία. Πρέπει να πω ότι δικαιώνεται μια άποψη που λέει ότι η συμφωνία, η ευρωτουρκική συμφωνία, η συμφωνία ΕΕ και Τουρκίας, την ίδια ώρα που ξέρουμε πώς λειτουργούν οι υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης και κυρίως οι χώρες του Βίζεγκραντ, με μια αντιμεταναστευτική και αντιπροσφυγική πολιτική, δεν θα μπορούσε παρά να εγκλωβίσει χιλιάδες ανθρώπους, να στριμώξει την Ελλάδα, να μετατρέψει ένα ευρωπαϊκό και παγκόσμιο ζήτημα όπως είναι το προσφυγικό σε ελληνοτουρκικό, το οποίο ήταν εξ αρχής λάθος. Γι' αυτό και ήμασταν κάποιοι από εμάς, από το ΣΥΡΙΖΑ, αντίθετοι κατηγορηματικά με αυτή τη συμφωνία, γιατί βλέπαμε τα διέξοδα αυτής της συνεννόησης, γιατί δεν πρόκειται καν, δεν έχει υπογραφεί καμία συμφωνία, διακήρυξη αρχών είναι περισσότερο, παρά μια συνθήκη η οποία όμως βλέπουμε ότι δεν απέδωσε πουθενά, διότι η Ελλάδα και η Τουρκία καταρχάς δεν θεωρείται μια ασφαλής τρίτη χώρα. Και προσέξτε, εδώ καλείται η Ελλάδα, η αριστερή κυβέρνηση της Ελλάδας να αναγνωρίσει την Τουρκία ως ασφαλή τρίτη χώρα, την ώρα που οι κεντροδυτικοευρωπαϊκές χώρες, πάνω κάτω η Γερμανία, δεν το κάνει. Μας καλεί η Γερμανία να το κάνουμε εμείς, δηλαδή να κάνουμε τη βρώμικη δουλειά, και σε ένα χρόνο, 1,5 χρόνο, μισό χρόνο, να έρθουν οι Ευρωπαίοι και να μας καταδικάσουν. Πρέπει να πούμε ότι υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα που πρέπει να το κουβεντιάσουμε και ενώπιση συνεδρίου. Ο ΣΥΡΙΖΑ ανέβηκε διαμορφώνοντας μια συμμαχία, τα προηγούμενα χρόνια εννοώ, μια συμμαχία με κοινωνικές δυνάμεις και κινήματα, με ένα αστέριο τρόπο. Ήταν αυτό που, αν θυμάστε, λέγανε οι αντίπαλοι μας, ότι για όλα αυτά ο ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς τον εστερνιστήκαμε αυτό και είπαμε, ναι, φταίμε για όλα όσα συμβαίνουν, δηλαδή για όλες τις κινηματικές προσπάθειες, με την έννοια ότι όχι ότι ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ αυτός ο οποίος ήταν ο κορμός, αν θέλετε, αλλά ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ενθάρρυνε, συμμετείχε σεβόμενος στην αυτονομία των κοινωνικών κινημάτων. Αυτό είναι ένα κρίσιμο ζήτημα που πρέπει επίσης να κουβεντιαστεί στις προσυνεδριακές διαδικασίες και στο συνέδριο, καθώς κινδυνεύουμε να χάσουμε αυτή την ουσιαστική σχέση, την ουσιαστική επαφή. Δηλαδή να μην λένε πια ότι ο ΣΥΡΙΖΑ φταίει για τις σκουριές, για παράδειγμα, ή ο ΣΥΡΙΖΑ φταίει για το ελληνικό, ή ο ΣΥΡΙΖΑ φταίει για τις κινητοποιήσεις των εργαζομένων, ή ο ΣΥΡΙΖΑ φταίει για τις κινητοποιήσεις για το νερό, διότι τα κινήματα, τα αυτόνομα κοινωνικά κινήματα, έχουν μια πολύ μεγάλη ποικιλία. Δεν είναι μόνο αυτά που λέμε τα εντελώς δικαιωματικά, είναι και τα εργασιακά, είναι και τα δικαιώματα σε ό,τι αφορά τα δημόσια αγαθά. Σε αυτά λοιπόν ο ΣΥΡΙΖΑ θα πρέπει να ξαναπιάσει το νήμα, να μην φοβηθεί να συγκρουστεί, ακόμα και αν η συμμετοχή του στα κοινωνικά κινήματα, σε αυτά που ανέφερα και άλλα, μπορεί να σημαίνει και σε αντίθεση με συγκεκριμένες κυβερνητικές επιλογές. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μια οντότητα, συλλογικότητα της αριστεράς και ο ρόλος του αυτός είναι, και όχι βεβαίως να είναι φερέφωνο θετικών ή αρνητικών ενεργειών της κυβέρνησης. Στηρίζει φυσικά την κυβέρνηση καθώς συμμετέχει, αλλά δεν πρέπει να έχει κανένα πρόβλημα να έρθει, αν χρειαστεί, σε σύγκρουση και με κυβερνητικές πολιτικές. Πρέπει να παραμείνει ο ΣΥΡΙΖΑ η αριστερή συνείδηση αυτής της πολύ μεγάλης ευρείας συλλογικότητας, η οποία υπάρχει, είναι ζωντανή και κινείται. Ένα δεύτερο ερώτημα είναι η σχέση με το συνέδριο, τι προσδοκούμε, και βεβαίως το θέμα που έχει γίνει μια συζήτηση για τις τάσεις. Να αρχίσω το τελευταίο, γιατί το θεωρώ το πρώτο, και το κρίσιμο θέμα είναι πώς θα απαντήσει το συνέδριο σε όλα αυτά τα οποία και προηγουμένως ανέφερα και σε πολλά άλλα ακόμα. Διότι είναι πολλά τα ερωτήματα, πολλά τα διακυβεύματα, δεν είναι ένα. Και λέω να αρχίσω από το πρώτο για να αποσαφινιστεί, τουλάχιστον από τη μεριά μου, με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Αν δεν υπάρχουν, ξέρετε, αυτοί που εναντιώνονται στις τάσεις, συνήθως, είναι αυτοί που θέλουν να κυριαρχήσει μία και μοναδική τάση. Δηλαδή η τάση, η επίσημη, να το πω έτσι,
η ηγετική τάση. Διότι μέχρι τώρα κανείς δεν μπορεί να υποστηρίξει με μια φερεγγιότητα ότι για τα στραβά τα οποία υπήρξαν, τα λάθη που έγιναν, ότι αυτό οφείλονταν στην λειτουργία των ιδεολογικών και πολιτικών ρευμάτων. Δεν ισχύει αυτό. Τουλάχιστον δεν είναι εμφανές ή δεν έχω κάτι στο μυαλό μου για να πω ότι πράγματι η λειτουργία των τάσεων περιόρισε, για παράδειγμα, τον ρόλο του μέλους. Και φαίνεται να υπάρχει μια διατασική συνεννόηση. Δεν ισχύει αυτό. Για παράδειγμα, το ότι δεν έχει γίνει συνέδριο όλο το προηγούμενο διάστημα, προφανώς δεν έχει να κάνει με τη λειτουργία των τάσεων. Ότι δεν λαμβάνεται όσο πρέπει η γνώμη των μελών, δεν οφείλεται βεβαίως στη λειτουργία των τάσεων, αλλά ότι δεν έχουμε εξασφαλίσει, και εδώ είναι ευθύνη όλων μας, την λειτουργία της οργάνωσης μελών με αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε αυτά που λέει η οργάνωση Παγκρατίου να είναι σε γνώση της οργάνωσης μελών Κέντρου Θεσσαλονίκης και αυτά που λέει η οργάνωση μελών Κέντρου Θεσσαλονίκης να ακούγονται στην Κρήτη και όλα μαζί να ακούγονται και να είναι ένας οδηγός για το κόμμα συνολικά, για την πολιτική του κατεύθυνση, την ιδεολογική του κατεύθυνση και βεβαίως να ακούγεται πολύ σοβαρά και από την πλευρά της κυβέρνησης. Αυτός πρέπει να είναι ο στόχος μας, να λειτουργήσει το κόμμα, να έχει συλλογικές δημοκρατικές διαδικασίες, να αποκατασταθεί η υπερηφάνεια των μελών του ΣΥΡΙΖΑ όσον αφορά τη δημοκρατική του λειτουργία και όχι βεβαίως να δαιμονοποιούμε τις τάσεις που συνήθως η αλήθεια δεν υπάρχει δαιμονοποίηση όλων των τάσεων, αλλά στην πραγματικότητα μίας εξ αυτών. Όσον αφορά τώρα το συνέδριο, εγώ εντοπίζω προσωπικά δύο μεγάλους κινδύνους. Ο ένας κίνδυνος που εντοπίζω είναι να πάμε σε ένα flat συνέδριο, σε ένα συνέδριο κανονικότητας, λες και ότι δεν έχει γίνει κάτι. Δεν έχει μεσολαβήσει συνταρακτικά, ας πούμε, γεγονότα, γιατί δεν υπάρχουν διακυβέρματα στο όνομα του ρεαλισμού, για παράδειγμα. Ότι παιδιά τώρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ ζόρικα, μας έχουν στριμώξει από παντού, άρα πάμε σε ένα συνέδριο το οποίο δεν θα υπάρξουν διαφωνίες, δεν θα υπάρχουν διαφορές, θα συνενέσουμε όλοι μαζί, ας πούμε, σε ένα πράγμα και άρα λοιπόν πάμε σε μια διαδικασία που δεν θα έχει ιδιαίτερη σημασία, δεν θα συζητηθεί στην ελληνική κοινωνία. Ο δεύτερος κίνδυνος, που καμιά φορά πάνε και μαζί, μπορεί να πάνε να συναντηθούν, είναι να γίνει ένα συνέδριο μετάλλαξης της φυσιογνωμίας του κόμματος, πάλι στο όνομα του ρεαλισμού. Ξέρετε, ο ρεαλισμός έχει μια θετική, ας πούμε, ματιά, αλλά έχει και μια αρνητική. Η θετική ματιά είναι ότι δεν μπορείς να προχωράς σήμερα, να ασκείς πολιτική χωρίς να βλέπεις τα αντικειμενικά γεγονότα, να βλέπεις πώς είναι η κατάσταση, γιατί τώρα είσαι υποχρεωμένος να απαντάς στην καθημερινότητα των ανθρώπων και ιδιαίτερα αυτών που σε ενδιαφέρουν εσένα, με τα φτωχότερα κοινωνικά στρώματα, τα πιο ευάλωτα, τα πιο καταπιεσμένα και από την άλλη, αυτό είναι το αναγκαίο, γι' αυτό πρέπει να είμαστε ρεαλιστές, αλλά αν ο ρεαλισμός μείνει μόνος του, αν δεν συναντηθεί με το όραμα, αν δεν συναντηθεί με τη διεκδίκηση, θα έχουμε κάνει ολέθριο σφάλμα. Θα οδηγηθούμε στον κυβερνητισμό, θα οδηγηθούμε, αυτός είναι ο κίνδυνος, στην ενσωμάτωση. Είναι ένας κίνδυνος που μας αφορά όλους. Όλες τις τάσεις, όλα τα μέλη του κόμματος. Πρέπει να το κουβεντιάσουμε με πολύ μεγάλη σοβαρότητα για να μπορούμε να δώσουμε τις απαντήσεις. Αν δεν κυνηγήσεις το αδύνατο, αν δεν κυνηγήσεις το όραμα, αν δεν κυνηγήσεις το σοσιαλισμό, και το λέω επίτηδες από σήμερα και πίσω ότι κάτω από αυτές τις πολύ αντίξωες συνθήκες που μπορεί να φαντάζει ως τώρα τι είναι αυτά που μας λες, αν δεν διεκδικείς, αν δεν ξέρεις ότι αυτοί οι βηματισμοί είναι βηματισμοί για το αύριο, δηλαδή για την κοινωνία του μέλλοντος. Η κοινωνία του μέλλοντος δεν μπορεί να είναι ο καπιταλισμός, αλλά μια ριζικά διαφορετική κοινωνία, έχει κάνει ολέθριο σφάλμα. Άρα οι κίνδυνοι υπάρχουν. Και όσον αφορά τις συμμαχίες, μπορεί, ας πούμε, για παράδειγμα, στο όνομα πάλι του ρεαλισμού να πούν, που δεν είναι για πέταμα, να πει κάποιος ότι αδέρφια, ρε συντρόφια, εδώ έχουμε ένα κρίσιμο θέμα. Το κρίσιμο θέμα ποιο είναι? Η αλλαγή συσχετισμού στην Ευρώπη. Σε αυτό συμφωνούμε όλοι. Πρέπει να αλλάξουν οι συσχετισμοί στην Ευρώπη. Σε αυτό πρέπει να δώσουμε μεγάλη μάχη. Διαφορετικά θα διαιωνίζεται η φτώχεια, η λιτότητα, αυτή η πολιτική που μας έχει οδηγήσει εδώ. Αλλά και άρα χρειάζονται συμμαχίες που να το ανατρέπουν. Επίσης θα συμφωνήσουμε όλοι εδώ.
Άρα χρειάζεται δηλαδή μια ευελιξία και στις συμμαχίες. Αυτό που πρέπει να αποσαφινιστεί όμως από τη δική μας τη μεριά και άρα και από το συνέδριο του κόμματος είναι ότι εμείς θα κάνουμε μεν συμμαχίες, αλλά οι συμμαχίες αυτές θα είναι από θέση ριζοσπαστικής αριστεράς. Αυτή είναι η πολιτική μας οικογένεια και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Είναι το κόμμα της Ευρωπαϊκής Αριστεράς και ευρύτερες δυνάμεις κοινωνικές, ριζοσπαστικές, οι οποίες αναπτύσσονται σε συνεργασία με τα πράσινα σχήματα, ριζοσπαστικά πράσινα σχήματα. Εκεί μπορείς να κάνεις και συμμαχίες με τις χώρες του Νότου, να συναντηθείς και με τους Ισπανούς κυβερνώντες ακόμα, αλλά έχοντας επίγνωση και τι είναι αυτοί ή τι είναι παραδείγματος χάρη οι Ευρωπαίοι Σοσιαλδημοκράτες. Δεν είμαστε ένα πράγμα, έχουμε ανταγωνιστικά πολιτικά σχέδια. Βλέπουμε για παράδειγμα τι γίνεται στη Γαλλία με τις κινητοποιήσεις εκατοντάδων χιλιάδων εργαζομένων και με μια κυβέρνηση σοσιαλιστική, σοσιαλδημοκρατική Ολάντ που εφαρμόζει μια πολιτική χωρίς και δεσμεύσεις σε σχέση με τα εργασιακά, που θα αλλάξει το εργασιακό τοπίο στη Γαλλία και τις αντιδράσεις πολύ σωστές αντιδράσεις των Γάλλων εργαζομένων, της γαλλικής κοινωνίας, που καταλαβαίνει, αντιλαμβάνεται ότι εδώ επιδιώκουν να αδειάσουν το τραπέζι και να δημιουργήσουν μια νέα κοινωνία στο αρνητικότερο. Ταυτόχρονα έχουμε, και δεν μπορούμε να μην το βλέπουμε, την άνοδο της άκρας δεξιάς, της ξενοφοβικής, ρατσιστικής άκρας δεξιάς στην Ευρώπη. Συνεπώς, η πολιτική που πρέπει να αναδείξουμε και στο συνέδριό μας είναι μια πολιτική η οποία θα είναι ανοιχτή, που θα βαθαίνει τη διαχωριστική γραμμή αριστεράς-δεξιάς, που θα ιδεολογικοποιεί, θα αναβαθμίζει το ιδεολογικό οραματικό στοιχείο, γιατί χωρίς αυτό θα έχουμε κάνει μια τρύπα στο νερό, θα είναι ένα άλμα σε ένα απολυτικό, αειδεολογικό πολιτικό κενό, το οποίο βεβαίως θα μας κοστίσει πάρα πολύ ακριβά. Και όταν λέω θα μας κοστίσει πολύ ακριβά, αναφέρομαι κυρίως στο μεγάλο κίνδυνο της ενσωμάτωσης, δηλαδή η ήττα του περσινού καλοκαιριού να μετατραπεί σε στρατηγική επιλογή σταδιακά. Ενδεχομένως και χωρίς να το καταλάβουμε. Ξέρεις, αυτό γίνεται βήμα-βήμα πολλές φορές, μέσω αμυντικών λογικών, να κρατήσουμε, να παραμείνουμε, να έχουμε απέναντί μας ένα μεγάλο εχθρό. Είναι η δεξιά, είναι ο Μητσοτάκης, είναι οι Αμερικάνοι, είναι η Μέρκελ, είναι οι Ευρωπαίοι. Και αυτό να μας οδηγήσει βήμα-βήμα σε ενσωμάτωση. Το βλέπουμε αυτό σε πολλές πλευρές της κοινωνικής και πολιτικής ζωής. Εμείς πρέπει να αντισταθούμε με ρεαλισμό, αλλά και με όραμα. Ευχαριστούμε πολύ.